Γεια σου Ζαρκάδα, εκεί καθάρι. Αυτό είναι λέει. Μαστορά μου. Ολοτεύτες βλέπω. Είναι πολύ μαλακά. Και μια άσουσα μεγάλη τώρα βλέπεις έτσι. Έχεις καλός. Δευταρός. Δευταρός. Ραγγέλη, έλα εδώ. Λίγα πράγματα για τα εργαλεία εδώ που έχεις φτιάξει. Για το πρώτο. Είναι αυτό που... Αυτή είναι μια κιθάρα ηλεκτρού, δεν έχει τελειώσει. Είναι μονοκόμματη. Το μπράτσο με το σώμα. Κάπου τα ξέρω αυτά τα ξύλα. Ναι, τα έχεις κόψει. Για πάμε. Παντούκ. Παντούκ. Κόβοντας το παντούκ. Θυμάσαι τότε... Μαόνι, παντούκ, πανίσανδρος. Που πάει το ίδιο πάλι. Πανίσανδρος στα σκέρα. Με παντούκ Ινδέι. Για πάμε τα άλλα. Λοιπόν, εδώ είναι μια semi-hollow, είναι στα 335. Έλα την δώσουμε σκάλια. Θέλω να την ξαναβάψω γιατί δεν πέτυχε. Αυτό είναι παοφέρο. Ναι. Παοφέρο. Ναι, το σποντάκι το καπάκι προς πίσω και λεμπέχει τα πλαϊνά και μαώνει το μπράτσο. Μπράβο. Αυτή είναι μια μεταλλοκιθάρα. Είναι full μαώνι, σώμα και μπράτσο και έβαινα στα σκέρα. Εδώ έχουμε μαόνι, σώμα και λεμπέκι στο μπράτσο, έβαινο στα σκέρα. Αυτή έχει σαστέλια, ένα σύστημα της Φερνάντες. Είναι η semi-hollow Telecaster, η οποία είναι δεσποτάκι, με και λεμπέκι μπράτσο και πανίσανδρο. Γεια στα χέρια σου. Είναι ασόρυτο το παρεάκι. Το Βαγγέλη πρέπει να βγάλει, ο κύριος Ανδρονής, παρακαλώ, με τον Βασιλέα. Εδώ. Όλα μόνος του. Τα έχει φτιάξει, μπουμπίνκα. Το πιο όμορφο ξύλο. Το πιο όμορφο ξύλο. Δεν το πίστευα. Thank you.